Καλώς ήρθατε στο διαδικτυακό κανάλι του Olive Epitome. Σήμερα θα φτιάξουμε μια πολύ ωραία σαλάτα. Είναι τέλος καλοκαιριού σχεδόν και οι ντομάτες είναι απίστευτες. Έχουν ωριμάσει, βγάζουν τον καλύτερό τους σε αυτό και θα τις συνδυάσουμε με ένα βραβευμένο υπέροχο ελαιόλαδο. Θα σας δείξω αμέσως. Ζύρο κορονέικο σιτίας. Ένα pop ελαιόλαδο, βιολογικό ελαιόλαδο, το οποίο παράγεται στο νησί της Κρήτης από τους παραγωγούς Βασίλη Μπέη και Γιώργο Προϊστάκη, προερχόμενο από μια ποικιλία που είναι πάρα πολύ διαδεδομένη παγκοσμίως πλέον, αλλά είναι ελληνική, παράγεται στην Ελλάδα και αποτελεί το 70-80% της εγχώριας παραγωγής. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τη συνταγή μας, η οποία χρειάζεται μια μπασίνα, ώστε να μαρινάρουμε τα πρώτα υλικά. Ποια είναι αυτά? Ντομάτες, ντοματίνια και ένα μικρό μέρος από το αγκούρι. Ροζ ντομάτα, μια πολύ διαδεδομένη παλιά ποικιλία. Κόβουμε τις ντομάτες, αν είναι μικρές στα 4, αν είναι μεγαλύτερες πιο πολλά κομμάτια. Θα πάρουμε μαύρα ντοματίνια. Μυρίζουν υπέροχα. Η κουζίνα μας μυρίζει μποστάνι. Και κίτρινα ντοματίνια. Εδώ έχουμε λίγο πιο ξινή γεύση. Δεν θυμίζει ακριβώς τις γεύσεις της κόκκινης ντομάτας. Το κίτρινο ντοματίνι θυμίζει πολλές φορές και κορόμιλο. Ένα αγκουράκι, το κόβουμε και αυτό κομμάτια ίδια με την ντομάτα μας. Σε αυτό το στάδιο τώρα θέλουμε να μαρινάρουμε τις ντομάτες μας και το αγκούρι με μια ποσότητα από το κορονέικο ελαιόλαδο. Προσθέτουμε και λίγη ρίγανη ξηρή. Βότανα φρέσκα που θα κόψω. Υπέροχη εποχή και για αυτά. Θα βάλω λίγο φρέσκια ρίγανη, λίγο θυμάρι, βασιλικό που έχω και δυόσμο. Θα τα ψιλοκόψω. Ένα ανακάτεμα ακόμα. Ωραία. Θα τοποθετήσουμε τις ντομάτες, τη σαλατούλα την πρώτη που φτιάξαμε στο πιάτο μας. Και θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Αγκούρι, το οποίο θα το κόψουμε ροδέλες, είτε πάλι μικρούς κύβους. Και τώρα αρχίζουμε και στολίζουμε το πιάτο μας, τοποθετώντας τα υλικά. Θα δείτε γιατί στο τέλος. Σαν να στολίζουμε μια πολύ ωραία χωριάτικη σαλάτα. Κρεμμύδι σε ροδέλες, θα χρησιμοποιήσω σταφύλι, τις κόβουμε στη μέση και τις τοποθετούμε σε διάφορα σημεία της σαλάτας. Δείτε πόσα χρώματα έχει, πώς αρχίζει σιγά σιγά και δεν θυμίζει μια χωριάτικη σαλάτα, γιατί έχει και στοιχεία έξτρα που δεν τα περιμέναμε. Συνεχίζουμε με το παξιμάδι. Παξιμάδι από χαρούπι, διατροφικά σπουδαίο, και θα το τοποθετήσουμε και αυτό σε διάφορα σημεία. Το επόμενο συστατικό πριν το τυρί μας είναι οι ελιές πεντανόστιμες, ελιές αγρινίου, πράσινες, μαριναρισμένες με μεσογειακά βότανα. Ένας συνδυασμός πολύ ωραίος λόγω της πράσινης ελιάς και τα στοιχεία που βγάζει αρωματικά γεύοντάς τη. Ελιές αγρινίου αλσέα. Με τη μαρινάδα τους είναι πολύ νόστιμοι και χωρίς συντηρητικά, κάτι το οποίο μας κάνει να μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν έξτρα στοιχείο. Δεν χρειάζεται να τις ξεπλύνετε. Προσωπικά θα επέλεγα να βάλω όλο το βάζο, είναι πεντανόστιμες. Και το επόμενο είναι το τυράκι μας. Προτιμήστε μια ξινή μυζήθρα, γιατί δεν είναι και η εποχή της λυκιάς μυζήθρας. Μη σας φοβίζει το σχήμα. Μπορούμε να βάλουμε όπως το θέλουμε. Επίσης το τυρί είναι υπέροχο, παιδιά. Μπορεί να στολίζουμε τη σαλάτα μας, αλλά παράλληλα έχει μια άγρια ομορφιά. Και για να ολοκληρώσουμε το πιάτο μας, τώρα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε λίγο έξτρα ρίγανη ξερή. Από πάνω και κορονέικο ελαιόλαδο. Ποψιτίας, επαναλαμβάνω. Ένα ελαιόλαδο το οποίο έχει στοιχεία αγκινάρας και ντομάτας και γι' αυτό έγινε και η επιλογή του. Η αγκινάρα δεν υπάρχει αυτή την εποχή, όμως μπορούμε να βρούμε το άρωμά της, τη γεύση της μέσω του ελαιολάδου. Ο σκοπός σε πολλά ελαιόλαδα δεν είναι να τα γευτούμε σκέτα, αλλά σε συνδυασμό με τα υλικά να δώσουν μια διαφορετική
πολυπλοκότητα. Μερικές σταγόνες σπιτικό ξύδι. Είναι αρκετές για περισσότερη ένταση. Η σαλάτα μας είναι έτοιμη. Μια καλοκαιρινή σαλάτα. Καλή σας όρεξη.